Κάτω είναι, κάτω είναι, κάτω! Κάτω! Κάτω είναι, ρε, κάτω! Κάτω! Καλά να πει! Εδώ κάτω είναι, πάνω στα πόδια! Τα πόδια εδώ! Κάτω κοίτα, κάτω κοίτα! Στα πόδια τους, στα πόδια σας εκεί! Κοίτα ρε, πίτα βούτα μέσα! Βούτα ρε, βούτα ρε! Δέσποινα, Δέσποινα, εδώ κάτω είναι, στα πόδια μόνο του! Εκεί, εκεί! Το πήρες! Σώμα στα πόδια σου! Δέσποινα, εδώ αμένα κοίτα! Δέσποινα, Δέσποινα! Εδώ κάτω, λάθος κοιτάς! Στα πόδια του, στα πόδια! Βούτα εκεί, βούτα εκεί, βούτα! Βούτα πιο καλά! Δέσποινα, το κεφάλι κάτω και τα πόδια ψηλά! Μπορείς Δέσποινα, κρυωσές! Έλα, ξανά, ξανά! Μη φοβάσαι τώρα, έλα! Να το, το πιες! Βούτα μέσα, βούτα! Δεν μπορείς να το πιάσεις! Όχι, με το πόδι όχι, με το πόδι όχι! Άλλοι μπήκαν μέσα, άλλοι κρυώνουν. Πού πήγες από εκεί? Πάγωσα! Ήρθε ο Μουσακετζίνη, ήρθε! Εκεί κάτω, εκεί κάτω. Βγάλε τον μπουφάν ρε, τον μπουφάν σε φουσκώνει ρε! Ρε τον μπουφάν βγάλε ρε! Α, το πιάσε! Μας έκανε χάλια να πούμε! Από εδώ ρε, από εδώ! Αλλά με το φίλησες! Φίλε του Σταυρό! Και το παλικάρι!